Βλέπω μια γιαγιά που καθαρίζει ρούχα. Βλέπω κουβάδες. Τι άλλο βλέπεις? Βλέπω ένα μπουκαλάκι νερό. Άλλο? Βλέπω πανιά και χώμα και σεντόνια. Δεν φαίνονται τα νερά μέσα στους κουβάδες. Τι θα γινόταν άμα τα χέρια της καθάριζαν τόσο δυνατό όσο το πλυντήριο? Πώς άραγε να βγαίναν τα ρούχα από τον κουβά καθαρά ή βρώμικα? Θα μπορούσε αυτή η γιαγιά να ανέβει σε έναν ελέφαντα μαζί με τα ρούχα και να πάει να τα πλύνει στο ποτάμι? Τι θα γινόταν άμα ένα σύννεφο έβρεχε από ραπαντικό? Αντί για νερό θα γινόταν όλα τα ρούχα πεντακάθαρα.